Γεια σας γύρισα ξανά μαζί με τον φίλο μου τον Θάνο. Θανάης το φωνάζω εγώ, αλλά Θάνο το λένε κανονικά. Κάντε του και μια εγγραφή στο κανάλι του, κάτω στην περιγραφή. Και ξεκινάμε το μάτς. Πάμε να παίξουμε. Κάντε και ένα like στο φίλο μου το Γιώργο. Το Μάγκα. Πηγαίνετε κιόλας να δείτε και τα βίντεο του φίλου μου από εδώ πέρα του Θανάση. Είναι πολύ ωραία. Είναι με PlayStation, οπότε είναι καλά να περιμένετε. Εντάξει, άμα είναι PlayStation είναι καλά, χαίρομαι πολύ. 1-2. Συγγνώμη. Το ξέρω. Γιατί μόνοι μας? Μόνοι μας. Μαζί με άλλους δεν πρέπει να είμαστε. Όχι, εγώ το βάλα 2 άτομα. Μαζί με άλλους να είμαστε όλο κανονικά, ρε. Συγγνώμη για το μεταξύ που είπε 1-2. Απλά δεν ακουγόταν, μιλάγε πολύ δυνατά. Και για να ακούγεται. Εν τω μεταξύ ο Θανάσης έχει μείνει στο 2021-22, δεν ξέρω εγώ που κάναμε, τι το θυμάσαι αυτό, που δεν υπήρχαν που δεν υπήρχε το custom και έβαζε απλά αναγκαστικά να παίξει με άλλους. Επίσης, το λέει, έχει κάνει και ένα βίντεο sampling guys, πήγαινε να το δείτε κι αυτό. Εγώ νίκησα πάντως. Γι' αυτό παίζεις ως κορώνης, ρε. Τι λες, αυτό δεν μετράει ως κορώνα. Βάλε μα κι άλλους. Αυτό τη φορά δεν θα βάλω το custom. Έχω μείνει λίγο πίσω. Να έχει τελειώσει το μάτς. Δεν λέω γι' αυτό, έχω μείνει στη χρονολογία λίγο πίσω. Εγώ πατάω να... Ένα follow στο TikTok. Πώς σε λένε στο TikTok? Όπως το κανάλι μου στο YouTube. Οκ, μπράβο. Σου στέλνω 1 ώρα, μπες. Περίμενε, μου βάλες διαφήμιση. Ό,τι να. Κάτι με emojis. 1-2. Οκ, εντάξει, μιλάς. Ωραία. Πες μου πότε. Τι άλλα νέα μάχη? Όλα good, πώς έχει ξεκινήσει το σχολείο? Καλά. Δεν το λέω εσένα, μωρέ. Ρε μπρο, δεν το λέω σε σένα. Και σε ποιον το λες? Τους μάγκες από εδώ. Που θα γίνουν πιο πολλοί μάγκες άμα σου κάνουν και σε ένα εγγραφή και σε μένα. Ναι, έχεις δίκιο. Θα γίνουν καραμάγες άμα μας κάνουν εγγραφή. Και στους φίλους μου που θα γράψω. Και στους φίλους μας που θα γράψω κάτω. Στην περιγραφή. Μια όπα, ωραία πίστα μ' άρεσε αυτή. Ποια πίστα? Πέρα πήρε το πρώτο μου win. Α, κατάλαβα. Το ξέρω. Μπρο μου κόλλησε. Εντάξει. Μπρο μου κόλλησε ρε. Σου κόλλησε ρε και πες. Μπρο μου κόλλησε ρε. Πώς τους παίζονται. Όχι. Έπεσα. Οκ, εντάξει, πάτα το λίγο. Θα πάμε άλλο. Μπράβο. Μπράβο Φέδων. Μπράβο Φέδων. Πάει διαφήμιση? Όχι. Κάτι. Όπα. Περίμενε. Πάω στο ένα σκομπί. Μάγκες. Κάντε like. Subscribe. Κάντε like, αλλιώς θα μάθω που μένετε. Κάντε like, αλλιώς μια τεράστια ράχνη θα έρθει στο κεφάλι σας όταν κοιμάστε. Τα γνωστά ψεύτικα βίντεο. Που λένε που δίνουν μια ράχνη 15 μέτρα και λένε θα έρθει στον ύπνο σας άμα δεν κάνετε subscribe. Εγώ δεν τις κάνω και δεν μας γίνεται ποτέ μια ράχνη στο κεφάλι. Κι εγώ το ξέρω. Φεϊκάδες. Και εγώ το ίδιο κάνω. Δεν τους κάνω. Μια φορά,
πιο μικρός, νομίζω ότι ήταν αλήθεια αυτό, ότι ό,τι θα μια ράγνη. Και είχα κάνει σε έναν και like και έγγραφη. Μπρο, μας εκφόβιζαν. Είναι βιαστές, βιάζανε παιδάκια. Άρα το βιάζω ρε. Δεν ανώμαλε. Άλλο είναι το βιάζω. Δεν είμαι Εγώ ανώμαλη. πέρασα πάντως. Κι εγώ πέρασα. Πέρασα πρώτος. Πρώτος μωρέ, τρίτος, τέταρτος πρέπει να πέρασα. Πρώτος από σένα ρε. Α! Θυμάσαι όρθιος. Όπως θα κοιμούνται και όρθιοι αν δεν κάνουν εγγραφή. Ξέρω είναι εκατοστή φορά που το λέμε, αλλά τι να κάνουμε. Αυτή είναι η αλήθεια. Σε αυτό το like έχουμε βάλει στο άλλο τα 22 like. Για να δούμε, θα τα καταφέρουμε. Μέχρι τώρα, εν τω μεταξύ, έχω πάρει το βίντεο μου με τις περισσότερες προβολές. Είναι ένα βίντεο με κάτι Prime. Ναι, αυτό με το Prime. Το Wicked Prime, το Wicked. Και έχει πάρει για κάποιο λόγο 3.000 προβολές. 3.000. 3,9 χιλιάδες. Και εγώ δεν παίρνω τα 5. Στο τελευταίο σου βίντεο το έχεις ανεβάσει πριν 3 ώρες. Με τα βίας πήρες 3 προβολές. Τι να κάνω, κάνω εγγραφίτσα. Έπεσα. Εγώ δεν λέω για εγγραφές. Δεν μου κάνουν και views, δηλαδή. Δεν είμαι τόσο. Εγώ κάνω ωραία βιντεάκια. Θα δουλεύω, κάνω edit πόση ώρα. Κάνω edit στα βίντεο στο YouTube. Εμένα δεν μ' αρέσει τόσο πολύ το edit, αλλά το κάνω. Ρε, δεν πέρασα. Έχασα. Όχι, περίμενε, είμαι κι εγώ, είμαι κι εγώ. Συγγνώμη που θα το κάνω, αλλά μου κόλλησε. Αλλά μου κόλλησε. Πήγα να πω συγγνώμη που θα το κάνω, αλλά θα περάσω. Μόνο που μου κολλάει και με περάσανε. Συγγνώμη, αλλά μου κόλλησε. Στέλνω. Δεν στέλνω σε όλους, invite τώρα. Τώρα μου ήρθε. Άντε, μπράβο. Άμα πια δεν ξέρω τι κόλλησε. Το αποφάσισε, όπως λέω κι εγώ. Το αποφάσισε. Κόλλησε το σύμπο. Το αποφάσισε. Τι είναι ρε. Το πάντως. Τι έτυχε τώρα, δεν έχω καταλάβει την πίστη. Όχι δεν. Αυτό είναι πολύ περίεργο. Τι να πω ρε. Ωστόσο η μάνα του. Jesus Christ. Μπόμπες πετάω, σφαλιάρες πετάω. Πετάγονται μπόμπι. Ρε. Πετάγει το Δημήτρης στην τάξη μας. Μου πέρασε ξυστά να ξέρεις. Μία βόμβα. Τώρα. Είμαστε στον πόλεμο Ρωσία-Ουκρανία. Είμαστε στον πόλεμο. Με πέταξε ένα πολύ μπροστά. Μισή λένε ότι θα περάσω. Αλλά μισή λένε ότι δεν θα περάσω. Πού είσαι. Έχω μπερδευτεί, έχω γαμώσει. Όχι, όχι. Σε είδα που έπεσες κάτω. Σαν πολλά βιόνια. Φωτίζουν καρδιές, φωτίζουν ελπίδες. Όσα δεν είδες. Κοίτα, εγώ πέρασα. Σαν πολλά βιόνια. Εγώ πέρασα. Τι είναι αυτό το. Δεν χάσα. Πάλι. Κάνω live. Και κάνε λίγο. Να κάνω like. Λοιπόν, για να δούμε, θα πάρω κορώνα, τι θα γίνει. Δεν θα πάω στο. Αυτό σκεφτόμαι κι εγώ. Μπρο, άλλος πάει να μου... Νόμιζα ότι πήγε να μου κάνει μπουνιά, αλλά δεν την έχει παίζει να μου την έχει κάνει. Ο Θανάσης το μεταξύ θα δει τα αποτελέσματα, αν πήρα κορώνα ή όχι, από τις κραυγές μου και από το βίντεο. Γιατί τη θέλω πάρα πολύ την κορώνα. Δεν θα πάρεις όμως κορώνα. Μπρο, αυτή η πίστα που μου τύχε, δεν την ξέρεις. Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Η πίστα τώρα. Πού το ξέρεις είμαι εγώ. Σε σένα. Τέλος πάντων, αυτή η πίστα που μου τύχε, μακάρι να μου την είχε τύχει τελικό.
δούμε τι θα βγάλει. Το Lucky Speed. Το Super Lucky Speed. Για να μου δώσει μπουνιά ο Χριστός και παραλίγο. Όχι αυτή. Να μου δώσει. Όχι να πάω πακέτο. Δεν κατάλαβα. Όκαλα. Θα μου ρίξει τα από εκεί. Ρομπότ, SpongeBob, Will. Το κάνω. Το κάνω. SpongeBob τι. Τι. What are you mean? Εσύ είπες κάτι SpongeBob. Ναι, είναι Bobbies. Μπρο, πες να πάρω κορώνα όντως. SpongeBob. Τώρα σοβαρά μιλάω, πες να πάρω κορώνα. Άι, καλά δεν θα πάρω. Έχει ένα... μπέργες είναι άκολο. Πεθάνετε, σας παρακαλώ. Έχει ένα SpongeBob Rice Box, το παίρνω. Όχι Το ρε. πήρα. Bye. Το δώσω. Έχασα. Μπέργες μου, πόσο μπέργες. Πάλι. Τελευταίο, παιδιά, να ξέρετε μάτς που παίζουμε τώρα με τον Face. Ναι, τελευταίο. Με τον Hugh Cryptic. Και ξεκινάει το τελευταίο μας μάτς. Είμαι και σε κλάνα εγώ στο Fortnite, έχω γεννήσει πολύ καλή. I got my Διάλεξε πίστα μια ώρα. διάλεξε το τιμημένο. Δεν μπορώ να περιμένω. Διάλεξε το. Το διάλεξε! Το διάλεξε, μπρο! Τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό! Τι είναι τούτο! Γιατί καβούρια με. Καβουράκια. Τι είναι αυτό, Ζόρι. Γιώργη. Δεν ξέρω. Γιώργη. Μπρο, αυτό δεν μ' αρέσει καθόλου αυτή η πίστα. Α, λαγκάρ. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό. Α, μου λαγκάρ. Το βλέπετε, παιδιά του μου λαγκάρ. Δεν το λέω, εγώ θα πνιγώ. Δεν κουνιέται. Καβούρια. Α, εντάξει, κουνήθηκε. Έχει καβουράκια. Έχει καβουράκια. Του Χριστού τα καβουράκια. Ω. Είχες μια Έλα! σαλάμα για σας. Τι έπαθες, ρε? Έλα, μην ανεβαίνεις. Τι σοϊνέρο είναι αυτό, ανεβαίνει με τη μία. Πέσε μας λιγάκι, δεν θέλουμε να πνίγουμε. Τι είναι αυτά τα καβούρια? Πρέπει να πάμε πάνω στο καβούρι, δεν ξέρω. Θέλει να μας φάει το καβούρι μάλλον. Δεν ξέρω τι κάνουμε. Εγώ παίζει να μην περάσει, δεν περνάω σίγουρα. Ούτε εγώ. Πες να περάσει, φαντάζεσαι να περάσει εσύ και να μην περάσω εγώ. Δεν περνάω. Ρε φίλε, πήγα πολύ αργά. Νωρίς. Έλα, χάσα. Δεν πέρασα. Λοιπόν, μάγκες μου, αυτό ήταν το... Ήταν πολύ γρήγορα. Λοιπόν, μάγκες μου, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε, κάντε like και όπως είπε ο Θανάσης, έχουμε στόχο τα 22 likes. Τα 22 likes, άντε να τα ανεβάσουμε λιγάκι τα 30 likes. Όχι θα τα πάρω και... Όχι ότι θα τα πάρω και όλα, αλλά τα 30 likes. Κάντε και like και στα βίντεο του Hugh Cryptic από εδώ, του Θανάση. Και εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τσάου!